το πιάσε. Ο καβλής, τι από, η αλήθεια είναι. Το πρώτο ψάρι. Τώρα να δούμε καλά, ακόμα ψάρο είναι. Πέρα τώρα. Βγάζτε λαστικό μωρός. Ρε μαλάκα, τι κομμάτι πιάσα ρε μαλάκα. Ρε καβλή, είσαι απίστευτος. Είσαι απίστευτος. Μπράβο. Μπράβο! Όλα τα λεφτά. Όλα τα λεφτά. Μαλάκα, μπορείς τι πιάνουνε, όχι μαλακίες. Καβλή μου. Ροδόπουλε! Κοίτα εδώ Ροδόπουλε! Έλα ρε μαλάκα και στήκαμε τώρα, άνοιξε το σκάφος, το ψυγείο. Έλα μηδέν. Πώς το ψάρι στην αγρίδα, δεν το πιστεύω ρε μαλάκα.